Έχετε αναρωτηθεί πώς το φιλαράκι σας ξέρει πως ήρθε η ώρα του φαγητού του? Πώς ξέρει ότι πλησιάζει η ώρα της βόλτας του και πολλές φορές φτάνει να την απαιτεί κιόλας αν δεν βλέπει τον ιδιοκτήτη του να μετακινείται από τον καναπέ? Ή ακόμα πώς καταλαβαίνει ότι φτάνει η ώρα που θα επιστρέψει ο αγαπημένος του άνθρωπος σπίτι? Πολλά σκυλάκια, όταν πλησιάζει εκείνη η στιγμή, μετακινούνται δίπλα στην εξώπορτα ή κοιτούν συνεχώς έξω από το παράθυρο από την προσμονή τους. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς τα σκυλιά καταλαβαίνουν ακριβώς τι ώρα είναι. Οι σκύλοι, όπως και οι άνθρωποι, έχουν κυρκάδιο ρυθμό, δηλαδή ένα 24ωρο εσωτερικό ρολόι που επηρεάζει τις λειτουργίες του σώματός τους, είτε αυτές είναι σωματικές είτε πνευματικές. Με απλά λόγια, το βιολογικό ρολόι του καθενός, το οποίο δίνει σήματα πείνας, νύστας, τουαλέτας και άλλων αναγκών. Αυτό ίσως βοηθά το σκυλάκι σου να έχει μια αίσθηση του χρόνου. Τα σκυλιά είναι ζώα που λειτουργούν με βάση ρουτίνας και αισθάνονται ασφάλεια με αυτήν. Κάθε σπίτι και κάθε οικογένεια έχει τη δική της ρουτίνα που ο σκύλος μπορεί πολύ γρήγορα να μάθει και να προσαρμοστεί σε αυτή. Για παράδειγμα, αν τα άτομα του σπιτιού ξυπνούν πάντα μια συγκεκριμένη ώρα, ο σκύλος μαθαίνει και συνηθίζει να ξυπνάει και εκείνος την ίδια. Είτε αυτή είναι στις 7 η ώρα το πρωί, είτε στις 12. Με το ίδιο σκεπτικό και κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του μοτίβα, τη γλώσσα του σώματός του, μια αλληλουχία πράξεων και κινήσεων, τις οποίες ο σκύλος του έχει την εκπληκτική ικανότητα να αναγνωρίζει και να ερμηνεύει. Με αυτόν τον τρόπο ξεχωρίζει, για παράδειγμα, πως κάθε πρωί την πρώτη φορά που θα ακούσει τον ιδιοκτήτη του να πιάνει τα κλειδιά είναι η ώρα της βόλτας, αλλά τη δεύτερη φορά που θα τα πιάσει σημαίνει πως ήρθε η ώρα που θα μείνει μόνος του γιατί το αφεντικό του θα φύγει από το σπίτι. Οι έρευνες που έχουν γίνει στα σκυλιά αποδεικνύουν πως είναι ικανά να συνδυάζουν και άλλα στοιχεία του περιβάλλοντος και να τα χρησιμοποιούν ώστε να έχουν μια αίσθηση του χρόνου. Όπως είναι το αν είναι μέρα ή νύχτα, τη θερμοκρασία του χώρου κάθε στιγμή της ημέρας ή ακόμα και τους διαφορετικούς ήχους που ακούγονται έξω από το σπίτι κατά τη διάρκεια του 24ωρου. Έτσι, ο συνδυασμός πολλών διαφορετικών στοιχείων μπορεί να το κάνει να ξεχωρίσει πως ήρθε η στιγμή της ημέρας που γίνεται κάτι συγκεκριμένο. Τέλος, μια θεωρία που έχει αρχίσει να αποκτά μεγαλύτερη βαρύτητα τα τελευταία χρόνια είναι πως ο σκύλος σου μπορεί να αντιληφθεί το χρόνο και μέσα από την όσφρησή του. Πάνω σε αυτή τη θεωρία στηρίζουν την ικανότητά του να αισθάνεται ακριβώς την ώρα που θα επιστρέψει στο σπίτι και να αναστατώνεται από την προσμονή. Να κοιτάει από το παράθυρο για να σε δει να φτάνεις, να κλαίει ή να πηγαίνει και να κάθεται δίπλα στην πόρτα σας. Οι ερευνητές υποστηρίζουν ότι αυτό γίνεται γιατί στο σπίτι σας η μυρωδιά και το άρωμά σου πλανάται παντού μέσα στο χώρο πολύ έντονα. Όταν αποχωρείς από το σπίτι, αρχίζει μια σταδιακή μείωση της μυρωδιάς σου, η οποία έχει φτάσει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο τη στιγμή που επιστρέφεις. Ο σκύλος σου μαθαίνει ότι όταν η μυρωδιά σου στο χώρο πέφτει στο συγκεκριμένο σημείο, είναι η ώρα που συνήθως γυρνάς. Αυτά τα επίπεδα δηλαδή λειτουργούν σαν χρονοδιάγραμμα για το σκύλο. Σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία, μπορεί να καταλάβει ότι πλησιάζει η ώρα που θα επιστρέψεις, αλλά έχει τη δυνατότητα να ξεχωρίσει ή να υπολογίσει ακριβώς τις ώρες που λείπεις. Μια πρόσφατη έρευνα έδειξε ότι οι σκύλοι αντιδρούσαν διαφορετικά ανάλογα με το χρόνο απουσίας του κάθε ιδιοκτήτη. Τα σκυλιά της έρευνας έμειναν μόνα τους σε ένα χώρο για μισή ώρα, για 2 ώρες ή για 4 ώρες. Αν ο ιδιοκτήτης έλειπε 2 ώρες, έκαναν πολύ περισσότερες χαρές σε σχέση με το αν έλειπε μόνο μισή ώρα. Κάτι που αποδεικνύει πως καταλάβαιναν ότι είχε περάσει παραπάνω χρόνος και είχαν αρχίσει να ανησυχούν. Ωστόσο, οι αντιδράσεις των σκυλιών δεν παρουσίασαν ιδιαίτερες διαφορές μεταξύ των 2 και των 4 ωρών απουσίας του ιδιοκτήτη. Αυτό ίσως δείχνει πως μπορούν να αντιληφθούν το χρόνο, αλλά μόνο σε μικρά και μεγάλα διαστήματα. Δηλαδή πως το αφεντικό έλειψε πολύ ή λίγο, και όχι με πιο ακριβείς μετρήσεις. Βέβαια, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε με σιγουριά τον τρόπο που αντιλαμβάνονται το χρόνο, χρειάζεται να γίνουν πολύ περισσότερες έρευνες. Μπορείς να μάθεις να επικοινωνείς με το φίλο σου και να τον βοηθάς να καταλαβαίνει όταν πρόκειται να λείψεις μόνο για λίγη ώρα, λέγοντάς του μια συγκεκριμένη και πάντα ίδια λέξη πριν φύγεις που θα σηματοδοτεί τον σύντομο γυρισμό σου. Όμως δεν θα πρέπει να χρησιμοποιείς την ίδια λέξη σε περιπτώσεις που πρόκειται να αργήσεις πολύ περισσότερο. Αν κοροϊδεύεις το σκυλί σου, θα τον μπερδέψεις και θα καταλήξεις σε μειωμένη επικοινωνία, υπακοή και εμπιστοσύνη. Ένα παρόμοιο παράδειγμα είναι όταν οι ιδιοκτήτες ξεγελούν το σκυλάκι τους λέγοντάς του ότι θα πάει βόλτα αντί στον κτηνίατρο, όπου θα ήταν καλύτερο απλά να μην του πουν τίποτα. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να του κάνετε ένα like και ευχόμαστε καλή εβδομάδα σε όλους.